ήταν ακριβώς έναν χρόνο πριν, 7 Οκτωβρίου 2020, όταν η πρόεδρος της Δίκης, Μαρία Λεπενιώτη, ανακοίνωσε ότι η Χρυσή Αυγή είναι εγκληματική οργάνωση. Δεν θεωρώ ότι σήμερα είναι μία μέρα που χρειάζεται εγώ να πω κάτι. Θα αφήσουμε τις εικόνες να μιλήσουν και αυτούς που έχουν όντως να πούν κάτι σημαντικό. Ένας χρόνος μετά την καταδίκη της Χρυσής Αυγής, είμαστε εδώ για να μην ξεχάσει κανένας, για να συνεχίσουμε να θυμόμαστε όλα αυτά που πρέπει και να πούμε ότι δεν τελείωσε τίποτα και το βλέπουμε όλο αυτό που γίνεται τις τελευταίες μέρες. Ο φασισμός δεν είναι, όπως λέω και εγώ στο αυτό, είναι αρρώστια, είναι ιός. Πρέπει να τον καταπολεμούμε συνέχεια. Αν τον αφήνουμε, ξεπετάγεται πάλι και μας καταπίνει. Ο κόσμος δείχνει ότι δεν έχει ξεχάσει τον φασισμό, δεν έχει ξεχάσει το τι σήμαινε η Χρυσή Αυγή για αυτή την πόλη, για τους κατοίκους της, για τους ντόπιους και τους μετανάστες. Παύλος ζει, τσακίστε τους Ναζί. Έχουμε δει τους φασίστες να κάνουν πογκρόμ στα νησιά απέναντι σε μετανάστες και πρόσφυγες, να επιτίθενται σε όποιον τολμάει να αναπτύξει αντιεθνικιστικό και λόγο αλληλεγγύη. Πρέπει να τσακίσουμε τον φασισμό όλοι μέσα από τους μαζικούς μας φορείς, φοιτητικούς συλλόγους, τα σωματεία μας. Συνεχίζουμε τον αγώνα ενάντια στον φασισμό, ενάντια στην κυβερνητική πολιτική που με την τρομοκρατία, την καταστολή, τη φτώχεια, την ακρίβεια και την ανεργία αναπαράγει και δημιουργεί τις αιτίες που γίνονται το φασιστικό φαινόμενο. Εντάξει, στη βάση και των τελευταίων γεγονότων που τα είδαμε όλοι πια ήταν στη Σταυρούπολη, όπου οι φασίστες ουσιαστικά έκαναν ορμητήριο, δύο σχολεία, χτυπήσανε φοιτητές που μοιράζανε, ας πούμε, αποφάσεις των φοιτητικών του συλλόγων που θέλαν να ενώσουν τον αγώνα τους μαζί με τους μαθητές ενάντια στην ελάχιστη βάση αγωγής. Πρέπει να είμαστε συνέχεια στις επάλξεις, συνέχεια σε εγρήγορση και να έχουμε το νου μας. Είδαμε ότι χτυπήσαν, ας πούμε, αντιφασιστικές συγκεντρώσεις και ξεσηκώθηκε, ας πούμε, ολόκληρο αντιφασιστικό κύμα αντιδράσεων στη Θεσσαλονίκη. Είδαμε πάρα πολύ μαζικές συγκεντρώσεις για τα δεδομένα της πόλης και γενικώς είδαμε ότι ακόμα και στην Αθήνα, παρόλο που υπήρξε, ας πούμε, μεγάλη νίκη της περσινής χρονιάς που συμπίκνωσε διαχρονικά, ας πούμε, το αντιφασιστικό κίνημα με την καταδίκη της Χρυσής Αυγής, δεν έχουμε ξεμπερδέψει, ας πούμε, το φαινόμενο του φασισμού. Δεν τελείωσε τίποτα πέρυσι με την απόφαση. Πρέπει να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε, πρέπει να συνεχίσουμε τα παιδιά μας να τα μαθαίνουμε, να τους διδάσκουμε, εμείς στα σχολεία, οι γονείς, όλοι να προσπαθούμε ενωμένοι. Νικήσει ο λαός, γιατί πρέπει ο φασισμός να κατασταλεί και η απάντηση είναι μόνο στο δρόμο. Η τεράστια διαδήλωση είναι η καλύτερη απάντηση στην προσπάθεια να ξαναβγάλουν την εφεδρεία των φασιστών για να μπορέσουν να χτυπήσουν το κίνημα, να προσανατολίσουν από την οργή που παίρνει αγωνιστικό δρόμο. Είμαστε εμείς στη μία πλευρά και είμαστε πολλοί. Να στηρίξουμε τον αντιφασιστικό αγώνα. Είναι πιο επίκαιρος από ποτέ, ειδικά μετά τα γεγονότα στη Σταυρούπολη. Και δίνουμε το παρόν. Έχω ζήσει από μέσα τα επεισόδια, έχω ζήσει μέσα σε ΕΠΑΛ, έχω διδάξει σε ΕΠΑΛ, έχω δει να ζωγραφίζουν σβάστηκες επάνω στις αυλές μας και στα θρανία τα παιδιά. Δυστυχώς πηγαίνουν στις ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, στις φτωχές κοινωνικές ομάδες και εκεί βρίσκουν να διεισδύσουν. Συνεχίσουμε τον αγώνα μας ενάντια στο φασισμό, ενάντια στις πολιτικές που το γεννούν και το θρέφουν και το συντηρούν, διότι τίποτα δεν τελείωσε τότε. Αυτό που πρέπει να ξέρουμε σήμερα, ειδικά με την επανεμφάνιση των ταγμάτων εφόδου της Χρυσής Αυγής, είναι πως οι πολιτικές τόσο της Νέας Δημοκρατίας όσο και ευρύτερα του μνημονιακού τόξου, που με τη λιτότητα γεννούν και εποάζουν ουσιαστικά το αυγό του φιδιού. Να δώσουμε ένα χειρό μήνυμα τόσο στην κυβέρνηση όσο και σε κάθε φασιστικό μόρφωμα σε αυτήν την κοινωνία, ότι δεν θα τους αφήσουμε να σηκώσουν κεφάλι. Δεν θα σταματήσουν αν δεν τους σταματήσουμε εμείς. Και νομίζω ότι η σημερινή ηχηρή απάντηση, ιδιαίτερα της νεολαίας σε αυτή την αντιφασιστική πορεία, είναι η γροθιά στο στομάχι απέναντι σε όλα αυτά τα φαινόμενα. Θα τσακίσουμε το φασισμό σε κάθε χώρο και θα νικήσουν οι αγώνες. Η αλληλεγγύη, το πλότο βλόν!
Εμείς δείχνουμε αυτή τη στιγμή ότι προσπαθούμε όλοι μαζί, οι ντόπιοι και οι μετανάστες, οι εργαζόμενοι αυτής εδώ της πόλης, να στείλουμε χειρό μήνυμα. Πιστά! Η κυβέρνηση, όσες πλάτες και αν επιλέξει να κάνει στους βασίστες, θα βρίσκει απέναντί της έναν κόσμο που έχει καταλάβει πάρα πολύ καλά, με το αίμα του Λουκμάν, με το αίμα των ανθρώπων που πόνεσαν στα πογκρόμ του 2011, που δεν τολμούσαν να μπουν στα λεωφορεία για να πάνε στις δουλειές τους, με το αίμα του Παύλου Φίσα και με όλους τους αγώνες που έχει κάνει το αντιφασιστικό κίνημα, ότι δεν θα περάσει ο φασισμός σε αυτή τη χώρα. Δεν έχουμε λύσει ακόμη τις ανοιχτές μάχες που έχουμε να δώσει. Θεωρούμε ότι η κυβερνητική κάλυψη είναι ένα γεγονός λίγο προφανές. Δηλαδή, πέρα από το ότι ο διευθυντής, ας πούμε, του συγκεκριμένου σχολείου φυγάδευε τους φασίστες. Μιλάς για τη Σταυρούπολη. Για τη Σταυρούπολη, ναι, σωστά. Πέρα από το ότι ο διευθυντής του σχολείου, ας πούμε, φυγάδευε τους φασίστες και προσπαθούσε να τους οδηγήσει εξόδους διαφυγής, υπάρχουν, ας πούμε, και κυβερνητικά στελέχη με ανοιχτά ακροδεξιά τοποθέτηση, με γνωστή σε όλους δράση τα προηγούμενα, ας πούμε, χρόνια και δεκαετίες. Και γενικώς βλέπουμε και θεσμικά το ότι δεν υπάρχει καμία ουσιαστική κίνηση. Η Χρυσή Αυγή, που είναι καταδικασμένη εγκληματική οργάνωση, κάνει ακόμα και δημόσιες συγκεντρώσεις, βγάζει δημόσιες ανακοινώσεις. Φυλακισμένα, ας πούμε, στελέχη της κάνουν δηλώσεις μέσα από τη φυλακή σε ραδιόφωνα και τηλεοράσεις. Οπότε προφανώς υπάρχει ξεκάθαρα, ας πούμε, και πολιτική και κυβερνητική κάλυψη. Τώρα που ο άλλος βγαίνει και κάνει προπαγάνδα, μιλάει για το κόμμα του Έλληνες, δεν ξέρω πώς λέει. Κουτουπού, για την πατρίδα. Κουτουπού Καβάλα, ναι. Θέλουμε μια κοινωνία στην οποία θέλουμε να ζήσουμε όλοι μαζί, μαζί με τους μετανάστες, μαζί με κάθε κοινωνική κατηγορία η οποία αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο επίκεντρο των φασιστών. Αυτή η πολιτική, η κυβερνητική, εκτρέφει το φασισμό. Το ξεπλένει και φαίνεται από τις δηλώσεις. Και το πιο σοβαρό είναι η ταύτιση, τα δύο άκρα που λέει, ακριβώς είναι αυτό το ξέπλυμα του φασισμού. Όσοι εδώ με το φασισμό, ούτε στα σχολεία ούτε πουθενά. Δεν θα αφήσουμε αυτό το φίδι, το αυγό να κολλάπτει και το φίδι να βγάζει το κεφάλι σε κανένα μέρος αυτού του τόπου και σε κανένα τόπο αυτού του κόσμου. Δυστυχώς έχουμε μια κυβέρνηση η οποία έχει υπουργοποιήσει ό,τι πιο ακροδεξιό στοιχείο υπάρχει, με αποτέλεσμα τα ανθρώπινα δικαιώματα για ακόμα μια φορά να βρίσκονται στο κικαιώνα. Πρέπει επομένως να περάσουμε μπροστά, να υπερασπιστούμε το αντιφασιστικό μήνυμα και να προσπαθήσουμε να υπερασπίσουμε το κάθε ένα από εμάς, πάση θυσία τη δημοκρατία και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ο φασισμός δεν έχει τελειώσει. Παρότι η Χρυσή Αυγή καταδικάστηκε, είμαστε εδώ σε αυτούς τους δρόμους για να καταγγείλουμε με την παρουσία μας τις ναζιστικές επιθέσεις οι οποίες έχουν αρχίσει και βγαίνουν ξανά στην επιφάνεια και πιστεύουμε ότι αυτή τη φορά κανείς δεν δικαιούται να λέει ότι δεν ήξερε, κανείς δεν δικαιούται να λέει ότι δεν κατάλαβε, κανείς δεν δικαιούται να τρέφει τη θεωρία των δύο άκρων και το κίνημα και οι δυνάμεις αριστεράς όλες μαζί πρέπει να απαντήσουν αποφασιστικά. Ο φασισμός είναι μια διαρκής απειλή που χρειάζεται να χτυπηθεί πολιτικά, ιδεολογικά, οργανωτικά. Ο αγώνας πρέπει να είναι διαρκής. Η κυβέρνηση έχει ενσωματώσει τα ακροδεξιά στοιχεία και στη ρητορική της και οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Όταν η ξενοφοβία και ο ρατσισμός καλλιεργούνταν συστηματικά επί τόσα χρόνια σε αυτή τη χώρα, ήταν επόμενο. Να τσακίσουμε το φασισμό από όπου και αν προέρχεται. Τέλος στο φασισμό έξω από τις γειτονιές μας και από τη ζωή μας. Στην Αθήνα και πρέπει όπως, δηλαδή έχουμε αναλογίες με το παλιά εποχή του φασισμού, που ξέρω εγώ αρκετά καλά γιατί έχω ταλαιπωρηθεί από αυτό. Πρέπει να το διαπιστώσουμε και να μην τους αφήσουμε χώρο καθόλου. Δεν μπορούμε, ας πούμε, να μείνουμε ήσυχοι σε αυτά τα φαινόμενα που βλέπουμε. Η σημερινή μέρα, η Μάγδα Εφίσα είναι οδηγός. Μας έδειξε τον δρόμο. Και νομίζω ότι αυτό που βλέπω εδώ με την νεολαία είναι ενθαρρυντικό. Γιατί εγώ στα δικά μου τα χρόνια, από το 60 που είμαι στους δρόμους, αγωνιζόμαστε και όλους αυτούς που γράφω εδώ πέρα στο αυτό, είχαμε νεκρούς. Ήμουνα και εγώ, ήμουνα και στο Πολυτεχνείο, ήμουνα και με τον Πέτρουλα, ήμουνα και με τον Τεμπονέρα, είμαι αυτής της γενιάς και παλεύουμε από τότε. Εμείς οι μαθητές ξέρουμε να παλεύουμε για να έχουν όλοι οι μαθητές ισότιμα δικαιώματα στη μόρφωση, στη ζωή, χωρίς διακρίσεις σε χρώμα, θρησκεία, συνήθειες.
Στα σχολεία πρέπει η εκπαιδευτική κοινότητα, οι καθηγητές, να πάρουν τις ευθύνες τους και κάθε μήνα να εκπαιδεύσουν τα παιδιά. Δεν μπορεί τα παιδιά τα μικρά να λένε, ας πούμε, Χάιλ Χίτλερ. Κάτι συμβαίνει εκεί. Πρέπει να αναλάβουν τις ευθύνες τους οι καθηγητές και να διδάσκουν σωστά ενάντια στο φασισμό. Πρέπει να βάλουμε παύση, δεν πρέπει να επιστρέψουμε πίσω στους καναπέδες μας. Είναι διαρκής και όχι μόνο για τους φασίστες της Χρυσής Αυγής, αλλά να μιλήσουμε και για το Ζακ τη Ζάκη, να μιλήσουμε για τους μετανάστες, για τις συνθήκες διαβίωσης και για όλα αυτά. Θα τελειώσουμε με το φασισμό και να ζήσουμε όλοι μαζί μια καλύτερη ζωή.